Απόψε το βράδυ ήθελα να μιλούσα με τη χάρη του Θεού για μια εμπερίστατο, όπως τα λέγαμε, αμαρτία που δυστυχώς όλοι μας, άλλοι λίγο και άλλοι πολύ, τη διαπράττουμε. Είναι η αμαρτία η λεγόμενη της κατακρίσεως. Σήμερα η Εκκλησία μας εορτάζει τον αδελφό Θεό Ιάκωβο, ο οποίος στην επιστολή του κατεξοχήν γράφει για το θέμα αυτό της κρίσεως, που εμείς με ελαφράν την καρδία, όπως τα λέγαμε, είμεθα έτοιμοι ανα πάσαν στιγμή, χωρίς να εξετάσουμε και χωρίς πολλές φορές να μας ζητήσει και κανένας λόγων, και κρίνομεν και κατακρίνομεν. Θέλω να πιστεύω ότι δεν υπάρχει γλώσσα που να μην είναι ένοχος σε αυτή την αμαρτία. Αν ο Χριστός μας ως άλλος παθολόγος πάρει ένα κουτάλι στο χέρι του και πει στον καθένα μας, για άνοιξε το στόμα σου να ειδώ τη γλώσσα σου, να ειδώ πόσους παπάδες έχεις φάει, πόσους δεσποτάδες, πόσους γειτόνους, πόσους συναδέλφους, δεν θα βρεθεί γλώσσα που να μην είναι μεμολισμένη. Και εντούτοις αυτό το αμάρτημα δεν φτάνει στον εξομολόγο. Κι άλλα αμαρτήματα κάνουμε, ανθρώποι είμεθα, θα πίπτομεν, χωματένοι είμεθα, θα αμαρτάνομεν, αλλά αυτό διαλάθει, κρύβεται, δεν θεωρείται πάρα πολύ αμαρτία το να συζητεί ένας άνθρωπος εις βάρος ενός άλλου, και κατεξοχήν απόντος, διότι ως επιτοπλίστων οι συζητήσεις γίνονται απόντος του θύματος. Το θύμα λείπει, δεν ακούει, δεν μας βλέπει, ούτε το βλέπουμε. Λέγω λοιπόν, αυτό το αμάρτημα καλό θα ήταν να το συζητούσαμε απόψε, ώστε να προσέχουμε, διότι δεν έχει φτάσει σε εξομολόγηση σε πολλούς ανθρώπους. Δεν το πιάνουνε ότι είναι αμάρτημα. Μπορούν να πούνε για κάτι τι άλλο, που ξέρω εγώ, που κατακράτησαν μια δραχμή κάποιου, που είχαν κάποια άλλη, ξέρω εγώ, δύσκολο κατάσταση με το γείτονα, με το συνεταίρο, με την πενθερά, με το γαμπρό, με την ύφη, με τον αδελφό. Χίλια δυο άλλα πράγματα μπορούν να έρθουν στην εξομολόγηση. Αυτή η κρίση, η κατάκριση η λεγόμενη, δεν έχει φτάσει στην εξομολόγηση και είναι πολύ φοβερό αμάρτημα. Ο Χριστός μας δεν το δέχεται αυτό, δεν το θέλει. Η κρίση είναι μια υπόθεση που έχει σχέση μόνο με τον Χριστό. Οι άνθρωποι μεταξύ των είναι συγκατηγορούμενοι. Κατηγορούμενος και εγώ, κατηγορούμενος και εσύ. Τι τώρα να συζητούμε και τι να κατηγορούμε ο ένας τον άλλον, εφόσον είμεθα και οι δύο υπεύθυνοι. Γιατί και εντούτοις δεν το προσέχουμε και είναι ταυτόχρονα μια θρασίδηλος αμαρτία, εφόσον είμεθα θρασίς όταν είναι απόν για αυτόν που συζητούμε, είμεθα δειλοί όταν είναι μπροστά να το συζητήσουμε το θέμα. Δεν είναι όμορφο αυτό το πράγμα, δεν μας τιμά ούτε σαν χριστιανούς ούτε σαν ανθρώπους. Αλλά έλα που δεν μπορείς, έλα που δεν μπορώ, έλα που δεν μπορούμε, παρότι αυτή τη γλώσσα την έχει βάλει από μέσα από τα δόντια, ώστε όταν θα έρθει να πει κάτι το οποίο δεν είναι σωστό ή δυνατόν να τη δαγκώνουμε, να μην μιλήσει, όμως μιλεί.
Στον Ευαγγελικό νόμο ο Χριστός μας έχει πει το εξής, συγκεκριμένο στο Ζ κεφάλαιο, στίχος 1 και κατωτέρω. Είναι σαν να λέει: μη κρίνετε, Κύριοι, ή να μη κριθείτε. Μη κρίνετε ή να μη κριθείτε. Ενώ κρίματι κρίνετε, κριθήσεστε, και ενώ μέτρο μετρείτε, μετρηθήσετε ημίν. Με ό,τι μέτρο, λέει, μετράς τον άλλον, θα μετρηθείς και εσύ, και με τι τρόπο και σκληρότητα κρίνεις τον άλλον, θα κριθείς και εσύ μια ημέρα. Αν θέλεις να αποφύγεις την κρίση, πρόσεξε, εσύ θα το δείξεις. Μη κρίνεις, να μη κριθείς. Κάποτε σε ένα μοναστήρι, λέγεται, ήτο ένας μοναχός, ο οποίος δεν ήταν πολύ έτσι ευκίνητος στα διακονήματα, μα και σε αυτή την εκκλησία, όταν κτυπούσε για να πάνε οι μοναχοί, αυτός πήγαινε από τους τελευταίους. Οι άλλοι λοιπόν τον είχαν, θα κολλαστεί αυτός. Όμως αυτός προγνώρισε το θάνατό του και τους εκάλεσε όλους και του λέει: αδελφοί και πατέρες, εγώ θα φύγω, ευλογείτε. Όταν άκουσε ένας και όταν είδε με τέτοια ψυχραιμία να ομιλεί περί θανάτου και να μην τον απασχολεί ότι θα βρεθεί μπροστά στον κριτή και θα κριθεί, του λέγει: και δεν φοβείσαι που θα πεθάνεις, που σχεδόν δεν ήσουν ασυνεπής ποτέ? Μα όταν χτυπούσε η καμπάνα, λέγει: άκουσε, του λέει, γεροντά μου, εγώ στέκουμε σε μια διαβεβαίωση του Κυρίου μου που είπε: μη κρίνετε ή να μη κριθείτε. Φρόντισα στη ζωή μου να μην κρίνω κανέναν. Αυτή την ταμπέλα παίρνω και πηγαίνω να τον συναντήσω. Δηλαδή σαν να του λέγε: αλίμονό σου εσύ που παίρνεις και του Χριστού ακόμη την κρίση και κανονίζεις τώρα που πρέπει να πάω εγώ. Είναι πολύ κακό πράγμα, πολύ εγωιστικό πράγμα να κρίνεις τον άλλον, πολύ εγωιστικό. Και μάλιστα, όπως λένε πολλοί, όπως πάει αυτός θα κολλαστεί, όπως πάει αυτός θα χαθεί. Ποιος είσαι εσύ και εγώ που ξέρεις αν αυτός κολλαστεί και αν ότι εσύ και εγώ δεν θα κολλαστούμε? Ο άνθρωπος είναι τρεπτός. Πού ξέρεις αύριο τι θα γίνει? Αυτός μπορεί να μετανοήσει. Πού ξέρεις εάν αυτός έχει κάτι τι άλλο ή έχει ελαφρυντικά στα μάτια του Θεού? Ποιος έβαλε κριτή εσένα? Ποιος με έβαλε κριτή εμένα? Είναι κακό πράγμα αυτό εν γενικές γραμμές. Εκείνο δε που είναι το κορύφωμά του είναι ότι ο άνθρωπος ο οποίος ομιλεί για τον άλλον είναι εγωιστής, και τους εγωιστάς ο Χριστός δεν τους ανέχεται. Ο εγωισμός είναι οσφορικό προϊόν. Για να έχει τη δύναμη να κάθεσαι να συζητείς για τον Α και τον Β, αυτό είναι εγωιστικό. Ο άνθρωπος θα πρέπει να βλέπει το φέρετρο το δικό του, μη βλέπει το φέρετρο του άλλου. Και όταν έχεις φέρετρο στο σπίτι το δικό σου, δεν πηγαίνεις να βγάλεις το φέρετρο του σπιτιού του αλλού. Αλλά εμείς νομίζουμε ότι είμαστε τακτοποιημένοι, δεν ευθυνόμεθα σε τίποτα, γι' αυτό ακριβώς καθήμεθα και στρογγυλοκαθήμεθα μάλιστα και συζητούμε εν ψυχρό εις βάρος απών των αδελφών μας. Ο ιερός λεγόμενος Αυγουστίνος στο σπίτι του στο χολ είχε γράψει επάνω στο κονίαμα γύρω γύρω: αδελφέ, εάν ήλθες όδε ή να κατασπαράξεις οστά κρέα, κατασπαράξεις κρέα απόντος αδελφού σου, ούκ έχεις θέση όδε. Εάν ήρθες εδώ να φας ανθρώπους οι οποίοι δεν είναι παρόντες, σου λέγω ότι δεν έχεις θέση εδώ, να φύγεις. Και εμείς δεν ήρθες κανένα μέρα να πούμε τίποτα? Έχω να σου πω,
Σαν τι έχεις να μου πεις? Και τι έχουμε να πούμε εμείς? Κάθισε να σου πω, κάθισε. Και κάθεται και 1/4 και μισή ώρα και 1 ώρα και 2 ώρες, και αυτό συμβαίνει και από τηλεφώνου πολλές φορές, και συζητούν εις βάρος κάποιου απόντος, που πολλές φορές αυτός ο απόν είναι αθώος για όλα αυτά τα οποία συζητούν αυτοί. Βέβαια έρχεται αυτομάτως σε πολλούς ανθρώπους η ερώτηση και λένε, ώστε αμαρτάνω όταν ομιλώ όχι ψέματα, είναι αλήθεια, αυτό που συζητούμε είναι αλήθεια. Εάν το ψέμα θα ήσουν συκοφάντης, τώρα που είναι αλήθεια είσαι κριτής και κατακρίνεις, και στη μία περίπτωση είσαι για θάνατο και στην άλλη περίπτωση είσαι για εκτέλεση. Δεν έχει το δικαίωμα ο άνθρωπος να κρίνει. Η κρίση είναι του Χριστού. Ούτε μπορεί να κρίνει ο άνθρωπος σωστά, γιατί δεν ξέρει όλες τις πλευρές του πράγματος. Πάντοτε ο άνθρωπος κάθεται και ακούει, και πολλές φορές είναι φτιαχτός μάρτυρας υπερασπίσεως μιας υποθέσεως η οποία είναι τελείως ψέματα. Ξέρετε, πολλοί άνθρωποι φτάνουν να παλαμίσουν και το Ευαγγέλιο ακόμη υπέρ ενός ανθρώπου που την άλλη πλευρά δεν την ξέρουν καθόλου. Είναι μία που θέλει να πάρει το διαζύγιο, να χωρίσει τον άντρα της να πάρει κάποιον άλλον, και κάθεται κάθε μέρα και σου πιπιλίζει το μυαλό, και αυτό μου έκανε και εκείνο μου έκανε και τ' άλλο μου έκανε και τ' άλλο μου έκανε. Την άλλη μέρα και τούτο μου έκανε και τ' άλλο μου έκανε και τ' άλλο μου έκανε. Την άλλη μέρα. Και γίνεσαι εσύ μάρτης τώρα κατηγορίας, και αύριο καλείσαι στο δικαστήριο και βάζεις τον κύριο Σαμπάνο, ξέρεις τι υπέφερε? Εγώ εμένα να ρωτήσεις, κύριε Πρόεδρε, που την είχα κάθε μέρα και εγώ ήξερα τι της κάνει, που της ψήνει το ψάρι στα χείλη, και δεν τον ξέρει ούτε κατά πρόσωπο τον άνθρωπο τον άλλο. Είναι οι φτιαχτοί οι λεγόμενοι αυτοί μάρτυρες, που πηγαίνουν και κατηγορούν και κρίνουν και κατακρίνουν. Δηλαδή όταν πας μάρτης, πάει να πει, λες στον πρόεδρο να τον δικάσεις, εγώ ξέρω και πρέπει να τον δικάσεις αυτόν, να δώσεις το δίκαιο εκεί, και το δίκαιο είναι τελείως αντίθετο. Δεν ξέρει ο άνθρωπος πως και τι γίνεται και υπάρχει γύρω από κάθε υπόθεση. Καλά είναι να κάθεται στην άκρη και να παρακαλεί τον Θεό να τον φυλάξει. Ο Δαβίδ έλεγε, φου Κύριε φυλακεί το στόματί μου και θύραν περιοχής περί τα χείλη μου. Αν υπήρχε τρόπος να μην έχουμε γλώσσα, προκειμένου να έχουμε γλώσσα, που είναι αγαθόν όπως ξέρετε, και τι αγαθόν η γλώσσα αν χρησιμοποιηθεί καλώς. Εάν όμως χρησιμοποιηθεί κακώς, είναι καλύτερα να μην έχουμε γλώσσα. Προτιμότερο να μην έχουμε γλώσσα, όπως να μην έχουμε και μάτια. Δεν ξέρω λοιπόν εσείς τι έχετε γύρω από αυτή την εντολή, το μη κρίνετε ή να μη κριθείτε. Δεν ξέρω, επαναλαμβάνω, εσείς σε ποια κατάσταση είσαστε αναφορικός με το σημείο αυτό. Ήρθε να μην είσαστε ένοχοι. Όμως εγώ βλέπω πόσο δύσκολο πράγμα είναι ο άνθρωπος να φυλάξει τον εαυτόν του. Θα βρεθούμε εκείνη τη ημέρα με πολλά πράγματα. Έχουμε κατηγορήσει ανθρώπους, έχουμε σπηλώσει τιμάς, έχουμε αδικήσει πρόσωπα, έχουμε κάνει μεγάλη ζημιά στη ζωή μας. Και να παρακαλέσουμε τον Χριστό να μας υπενθυμίσει που έχουμε κάνει ζημιές, ώστε ή δυνατόν να μπορέσουμε να εξομολογηθούμε, να μετανοήσουμε, ή συλλήβδιν να ζητήσουμε συγχώρεση και για εκείνα τα οποία δεν θυμόμαστε ακόμη να τα εξομολογηθούμε, διότι είναι δηλητήριο μέσα στη ζωή του χριστιανού. Φυλαχτείτε όσο μπορείτε, φύγετε μακριά από τους ανθρώπους που δεν κλείνουν το στόμα τους,
Μη δέχεστε να ακούτε κατηγορίες εναντίον απόντων ανθρώπων. Έρχεται να σου πει κατά της πεθεράς της, έρχεται να σου πει κατά της νύμφης της, έρχεται να σου πει κατά του παιδιού του. Σε παρακαλώ, αυτά είναι οικογενειακά σας. Εγώ δεν θέλω να τα ακούσω. Είναι ντροπή να τα βγάζεις έξω από το σπίτι σου αυτά. Άλλωστε εγώ δεν έχω σε τίποτα να σε ωφελήσω. Ούτε να σου πω έχεις δίκιο, ούτε να σου πω ότι έχεις άδικο. Εγώ δεν είμαι Θεός. Η κρίση αυτή που μου τα λες για να κρίνω εγώ και να σε δικαιώσω, δεν είναι δική μου. Εγώ είμαι άνθρωπος αμαρτωλός. Έχω τη δική μου αμαρτία. Σε παρακαλώ, σταμάτησε. Για θα φύγω εγώ. Δεν πρέπει να δίνουμε και να ενθαρρύνουμε ανθρώπους οι οποίοι είναι χιλιδόνες, όπως λέει ο Θείος Χρυσόστομος. Μη εισαγάγεις, λέει, χιλιδόνας εις την οικία σου. Μη εισαγάγεις. Διότι ο άνθρωπος ο οποίος βάζει ανθρώπους μέσα στο σπίτι του και από τη στιγμή που θα μπουν μέσα, πριν που την καλημέρα αρχίζουν την κατηγορία και μεταφέρουν υποθέσεις ανθρώπων απόντων, δεν πρέπει να μπουν στο σπίτι οι άνθρωποι αυτοί. Οι άνθρωποι αυτοί δεν πρέπει να μπουν στο σπίτι. Ο Μέγας Βασίλειος λέγει ότι ο άνθρωπος είναι εξίσου ένοχος και αυτός που λέγει αλλά και αυτός που ακούει. Γιατί λένε ορισμένοι, εγώ δεν είπα τίποτα, αυτή είπε, αυτός είπε. Εσύ ήκουσες. Θα μπορούσε να το σταματήσεις από την πρώτη στιγμή, να μην πει τίποτα. Σε παρακαλώ, θέλεις να καθίσουμε να μιλήσουμε κάτι δικό μας? Να μιλήσουμε. Όμως να μιλήσουμε για έναν που δεν είναι εδώ? Όχι. Ωραία είναι μια διδακτική συμπεριφορά, όπως λέγεται, του Ναπολέοντος. Κάποτε πήγε μια κυρία φουριόζα και κλαμμένη στο βασιλιά κατευθείαν και του λέγει εναντίον του αντρός της. Αυτός σε κάθισε στο τραπέζι και έγειρε το κεφάλι του επάνω στο χέρι του το δεξί. Εσκέπασε το δεξί του αυτή με το χέρι του και κάθισε, μονότερμα τον έπαιξε. Δεν ξέρω πόσα ώρα και την άκουσε. Σε μια στιγμή διακόπτει αυτή και λέγει, μεγαλειότατε, σας πονάει το αυτί σας? Με συγχωρείτε που σας εκούρασα τόσα ώρα, αλλά είναι σοβαρά η υπόθεσή μου. Όχι, λέει, δεν με πονάει το αυτί μου. Μα βλέπω, λέγει, το έχετε καλύψει και στέκεστε σε αυτή τη θέση. Ναι, το φυλάτο, λέει, παρθένο αυτό. Σε ακούω, λέει, με αυτό. Αυτό το φυλάτο να ακούσω και τον άντρα σου. Θα καλέσω και τον άντρα σου να ακούσω και αυτόν, για να μπορέσω να κρίνω. Καταλάβατε? Δεν έσπευσε να της πει ναι, έχεις δίκιο και λοιπά. Αλήθεια, βρε τον παλιάνθρωπο, σου έκανε τέτοια πράγματα, εγώ θα σε βοηθήσω. Όχι. Αυτό το φυλάτο, λέει, παρθένο, δεν θα αφήσω τίποτα να μπει καμιά κουβέντα δική σου μέσα. Να καλέσω και τον άντρα σου, να ακούσω τον άντρα σου από αυτό το αυτή, για να βγάλω το συμπέρασμα. Πολλές φορές μεταφέραμε λόγια τα οποία ήσανται ψέματα και βρεθήκαμε εκ των υστέρων τροπιασμένοι και ζητήσαμε συγγνώμη από τους ανθρώπους, διότι παρεσύρθημε σε άλλους καπάτσους και κακούς ανθρώπους και επιστέψαμε ή υπογράψαμε για θέματα τα οποία οι άνθρωποι ήσανται αθώοι. Άλλωστε, όταν ένας άνθρωπος πέσει σε κάτι, γιατί εσύ πηγαίνεις από πάνω τώρα με τη γλώσσα σου και του δίνεις τη χαριστική βολή? Μπορείς να τον σηκώσεις? Μπορείς να προσευχηθείς στο Θεό για αυτόν τον άνθρωπο? Μπορεί να παρακαλέσει την Παναγία για αυτόν τον άνθρωπο, για κάτι που έκανε, για κάτι που συνέβη, για κάτι που υπέστη, για κάτι που δεν πρόσεξε? Αυτό είναι καλό. Το να τον συζητήσει τον τρίτον και να του λες του τρίτου, άκουσε ότι είπαμε εδώ θα μείνουνε, μεταξύ μας αυτά. Άμα ήταν να μείνουν μεταξύ σας, γιατί τα αναπέθεσες σε αυτόν? Αυτός θα τα πει στον άλλον και ξέρετε θα πει ότι είπαμε νερό και αλάτι, μεταξύ μας αυτά.
Δεν θέλω να... Άστο. Και ο άλλος θα το πει στον άλλον και θα πει το ίδιο. Ξέρεις, μεταξύ μας αυτά. Ξέρετε τι είπα να πει λόγος τέτοιος? Είναι σαν να ρίχνει νερό μέσα σε ένα σταμνί ραγισμένο και φεύγει. Εφόσον εσύ δεν είχες τη δύναμη να το βαστίξεις αυτό, πώς μου λέει να το βαστίξω εγώ μυστικό? Και πώς την αξίωσε με παρατηρήσεις εκ των υστέρων? Πήγες και το πες. Εσύ γιατί μου το πες εμένα? Αν ήταν να μην το πω, γιατί μου το πες? Από αγάπη μου το πες ή από κακία προς εκείνον? Σολός από κακία προς εκείνον μου το πες. Και αν ήταν από αγάπη θα τον σκέπαες εκείνον. Το έκανες από κακία. Και αν σας πω ότι το 99 και 99 των χριστιανών είμαι θα ένοχοι σε αυτό το πράγμα, τι θα πείτε? Και δεν έχει φτάσει ποτέ, μα ποτέ, αν είναι κανένα χοντρικό ή αν κανένας έχει λεπτύνει πλέον στο χριστιανισμό η συνείδησή του και αναζητεί να βρει μήπως υπήρξε κατήγορος ποτέ, μόνο αυτός θα έχει φτάσει σε εξομολόγο να πει ότι κατηγόρησα, ότι εμίλησα, ότι είπα εναντίον, και μάλιστα για πρόσωπα τα οποία δεν γνωρίζουμε. Θυμόσαστε εκείνο το ωραίο, το κλασικό του Αριστίδου του δικαίου, Βρέθη κάποτε ο Αριστίδης στην αγορά των Αθηνών και γινόταν δημοψήφισμα τότε εναντίον του Αριστίδου, να τον διώξουν από εδώ πέρα ή όχι. Και ένας είχε ένα όστρακο στο χέρι, το οποίο δεν ήξερε γράμματα και έπρεπε και αυτός να ψηφίσει υπέρ ή κατά του Αριστίδου. Και έπεσε πάνω στον ίδιο του Αριστίδη, το οποίο δεν εγνώριζε. Λέει, μου γράψε εδώ πέρα, σε παρακαλώ να φύγει. Λέει, τον ξέρεις εσύ? Γιατί να φύγει? Λέει, δεν θέλω να τον ακούω, λέει, τον λένε δίκαιον, λέει, δεν θέλω. Γράψε μου. Και Αριστίδης επάνω εναντίον του εαυτού του και το έδωσε και ψήφισε ο άλλος να φύγει. Ξέρετε πως τέτοιοι είναι? Το Σάββατο ήμουν στη Μονιπετράκη, ήταν ένα μνημόσυνο, και όταν βγήκα έξω με τη γυναίκα μου και με την κουνιάδα μου, πήραμε ένα ταξί και λέει ο ταξιτζής, εδώ σε αυτούς τους λούστρους είστε? Πω. Η γυναίκα μου είχε πει μπροστά, τον περιαδράζει. Πού τους γνωρίζετε εσείς? Ποιοι είναι οι λούστροι, κύριοι? Λέει, αυτοί εδώ μέσα. Πού? Ποιος? Πείτε μου ονομαστικός. Σταμάτα, του λέει. Πες μου ονομαστικός ποιος είναι ο λούστρος από αυτούς που είναι εδώ πέρα μέσα. Ποιον γνωρίζετε εσείς? Λέει, γράφουν οι εφημερίδες, βλέπω. Και που ξέρεις αν είναι το τελείως αντίθετο. Και είναι εκείνοι που γράφουν και όχι για εκείνους που γράφουν. Πού το ξέρεις? Ούτε τον έναν ξέρεις, ούτε τον άλλον ξέρεις. Πώς ανοίγεις το στόμα σου και δεις αυτόν τον χαρακτηρισμό? Έγινε η μάχη που έπρεπε να γίνει μέχρι το Παγκράτη που πήγαμε. Στο τέλος ζήτησε συγγνώμη ο άνθρωπος αυτός και είπε ότι ήταν και παλαιμερολογίτης. Εγώ είμαι παλαιμερολογίτης. Εγώ κάθισα, εφόσον είχε πάρει η γυναίκα μου τον λόγο, πρόλαβε και πήρε αυτή τον λόγο, λέω ας πάρει αυτή το μισθό. Κάθισα να ακούσω πως σκέπτονται οι άνθρωποι. Έτοιμος να χύσει δηλητήριο, να δακώσει ανθρώπους τους οποίους δεν ξέρει, δεν τους είδε, να σκυλώσει ανθρώπους, συνειδήσεις, σπίτια κλπ. Έτοιμος ο άνθρωπος. Και εντούτοις αυτό δεν είναι ίδιον χριστιανού. Αλλά εμείς, για να δικαιολογήσουμε τις ατασταλίες τις δικές μας, στεκόμαστε στα σφάλματα των άλλων, τα οποία πολλές φορές δεν είναι σφάλματα, αλλά είναι συκοφαντίες. Εάν διάβαζε κανείς τα συναξάρια, πολλά πράγματα θα είχε να μάθει για τα θέματα αυτά. Πήγε μια κοπέλα ένα βράδυ μοναχή προς την Αλεξάνδρεια. Όμως αυτή η κοπέλα είχε ντυθεί αντρικά, όχι για μόδα να δείξει τις γραμμές της όπως οι σημερινές, αλλά για άσκηση. Για άσκηση. Και έμεινε σε ένα χάνι ένα βράδυ. Στο χάνι εκεί η κοπέλα του έχοντος στο χάνι διεφθάρει με ένα στρατιώτη το βράδυ εκείνο.
και έμεινε έγκυος, και εκ των υστέρων όταν απεκαλύφθη η εγκυμοσύνη την έριξε στον καλόγερο που έμεινε εκεί, χωρίς να γνωρίζει όμως ότι ο καλόγερος δεν είναι ο καλόγερος, αλλά είναι το καλογραία. Ήρθε η ημέρα, συνέλαβε το καλόγερο, ένοχος ο καλόγερος. Ήρθε η μέρα να γεννήσει, δαιμονίζεται αυτή, και δαιμονίζεται και αυτός ο νεαρός, ο οποίος είχε κάνει τη ζημιά. Τρελαθήκανε. Και ομολογεί αυτή, το δαιμόνιο ομολογεί ότι δεν είναι ο καλόγερος ένοχος, αλλά ένας στρατιώτης άλλος έτσι. Και πράγματι έτσι ήταν. Γεννάει αυτή και το παίρνει αυτή στη συνέχεια και το περιποιείται το παιδί μέχρι που μεγάλωσε. Εν πάση περιπτώσει έπειτα την έδιωξαν από το μοναστήρι, έμεινε έξω με το παιδί, το μεγάλωσε κλπ. Και το αποτέλεσμα ήταν να πεθάνει. Και πηγαίνουνε να ετοιμάσουν το λεγόμενον Θόδωρον, Θόδωρος λέγεται, και τη βρήκανε Θεοδώρα. Καταλάβατε τι κάνει η συκοφαντία, τι κάνει η αμαρτία, πόσο προσεκτικός πρέπει να είναι ο άνθρωπος. Δεν ξέρεις καθόλου περί τίνους πρόκειται. Γράφουν οι εφημερίδες κατά αυτάς. Απλώς το επιστρατεύω αυτό, δεν χρειαζόταν, αλλά το επιστρατεύω. Γράφουν οι εφημερίδες κατά αυτάς. Η φιλενάδα του Πρεβέζης. Μια άλλη λέγει τη γυναίκα του αγιογράφου Μιχαλής συνελήφθη από τον σύζυγο και την άφησε. Φιλενάδα του Πρεβέζης. Αυτή η γυναίκα. Διαβάζει ο κόσμος, βγάζει βαθμούς ο κόσμος, και δεν υπάρχει άνθρωπος που να πει ότι δεν είναι έτσι τα πράγματα. Και τι είναι τώρα? Η γυναίκα αυτή έχει εγκαταλειφθεί από το σύζυγό της, διότι ο σύζυγός της ζει παρανόμως στην Άρτα με μια χωριανή του, την οποία του την επέβαλε ο πατέρας του ως πολύφερνον, διότι αυτή ήταν φτωχοπούλα η άλλη. Καταλαβαίνετε? Ζει εδώ στην Αθήνα, είναι εδώ με το παιδί στην αγκαλιά και γυρίζει φτωχή στο δρόμο. Και αυτός είναι άγαμος τώρα, ζει παρανόμως με την άλλη και έχει κάνει παιδί στην Άρτα. Και ο άλλος γράφει εδώ, ο δημοσιογράφος, ότι αυτά Μιχαλής με τον Πρεβέζης, και τη συνέλαβε ο άντρας της και την εχώρισε. Και είναι το τελείως αντίθετο. Από όσα βλέπεις τα μισά και από όσα ακούς καθόλου, λέγει μια λαϊκή έκφραση. Καταλάβατε? Ή να τραβάς τα μαλλιά σου. Θα μου πείτε, δεν πρέπει να ενδιαφερόμεθα για όλα αυτά τα πράγματα που γίνονται? Θα πρέπει, αλλά με προσοχή και με διάκριση, και σαν χριστιανός μάλλον περισσότερο είναι να προσευχηθείς παρά να συζητήσεις και να κατηγορήσεις, γιατί μπορεί να γκρεμίσεις άλλους ανθρώπους οι οποίοι δεν έχουν τη δύναμη να σταθούν. Εγώ αν ακούσω κάτι το πιο σκληρό, το πιο άσχημο, έχω τη δύναμη να κρατηθώ. Ο άλλος όμως εξαρτάται και θα πέσει ο άλλος από αυτό που θα πεις εσύ, που δεν έκαμες διάκριση να κλείσεις το στόμα σου, και πολλές φορές είναι ψέμα, αλλά κι αλήθεια να είναι κάτι το οποίο θα συζητήσεις. Να γνωρίζεις όμως αν αυτός πέσει διότι είναι αδύνατος και δεν μπορεί να σταθεί, ότι στο λαιμό σου θα τον βρεις κρεμασμένον ως άλλο μεταγιόν. Ξέρετε πως οι άνθρωποι η διαπροσεξία τη δικιά μας ή με τη γλώσσα τη δικιά μας έχουν καταποθεί, έχουν καταστραφεί, έχουν χάσει την πίστη τους, έχουν κλονιστεί. Είναι ανάγκη λοιπόν ο άνθρωπος να επιστρέψει στον εαυτόν του. Εάν ο άνθρωπος πρόσεχε τα σφαλματά του και ήθελε να αναζητήσει τα σφαλματά του και να ενδιαφερθεί γι' αυτά,
δεν θα είχε περιθώριο να συζητεί για τα σφάλματα των άλλων. Άλλωστε τα σφάλματα των άλλων δεν καλύπτουν τα δικά μας. Ένας αρχαίος δικός μας σοφός έλεγε, όστις λαμβάνει τα σφάλματα του άλλου για να καλύψει τα δικά του, είναι σαν να πλένεται με λάσπη. Γιατί είναι λάσπη του άλλου τα αυτά, βρώμα και δυσοδεία. Τι τα χρησιμοποιείς για να καλύψει τα δικά σου? Η λάσπη μπορεί να καθαρίσει τη λάσπη τη δικιά σου? Δεν καθαρίζεται. Άλλωστε ο Χριστός σου λέγει, μη κρίνεις. Κλείστο, δικιά μου η κρίση. Εγώ είμαι ο κριτής, δεν είσαι εσύ κριτής. Πέθανε κάποτε κάποιος σε μια ομίγυρη, τον οποίον, όπως γρηγορότερα σας μίλησα για τον άλλον, τον είχαν κι αυτόν καταδικάσει ότι θα κολλαστεί. Και δεν ξέρουμε βέβαια αν κολλαστεί ή όχι. Πέθανε απρόπτος και τον βρήκαν το πρωί πεθαμένον. Χτυπάει η πόρτα ενός και να σου ένας ψηλός άγγελος προφανώς, του λέγει αυτού, πέθανε ο τάδε και με έστειλε ο Κύριος να σε ρωτήσω πού ευδοκείται να βάλει την ψυχή του. Εσείς είστε ανώτεροι δικαστές από τον Χριστό. Αυτός δεν ήξερε ακόμα ότι είχε πεθάνει τη νύχτα ο άλλος. Πού ευδοκείται, λέει, πού θα θέλετε να τοποθετήσει την ψυχή του ο Χριστός? Και να με ρώταγε κανένας τι γνώμη έχω για ένα πράγμα, και να παρασυρώμη να συζητούσα και να έλεγα έχει καλώς. Αλλά πολλές φορές μόνοι μας δημιουργούμε συζητήσεις και μόνοι μας ζητάμε πρόσωπα για να μιλήσουμε εν ψυχρό εναντίον απόντων ανθρώπων. Ποτέ σας μη συζητήσετε και ποτέ σας μη κατηγορήσετε. Ο Σατανάς είναι τεχνίτης, ο Σατανάς είναι δόλιος και πολλές φορές μας βάζει να σκοτωθούμε ακόμη, να χωρίσουμε αντρόγενα, αδέρφια να μην μιλώνται κλπ, για πράγματα τα οποία δεν είναι αλήθεια. Κλείσε το στόμα σου, δεν ξέρω, ο Κύριος ξέρει. Ένας άντρας κάποτε είχε δυστυχώς την ανοησία να πει ότι εγώ δεν το φοβάμαι το διάβολο. Μεγάλο πράγμα αυτό. Αν έλεγε με τη βοήθεια του Θεού δεν φοβάμαι το διάβολο, κάτι πάει και έρχεται. Αλλά λέει εγώ δεν φοβάμαι το διάβολο, αυτό δεν είναι κομμάτι καλό. Ο διάβολος λοιπόν του παραγγέλει, θα σε βάλω εγώ στο τηγάνι να χορέψεις κατά τέτοια έννοια σαν σκατζόχερος. Με άλλον. Τι του κάμε λέτε, ξέρετε? Αυτός αγαπούσε πολύ τη γυναίκα του. Της είχε εμπιστοσύνη πολύ της γυναίκας του και η γυναίκα του ήταν πολύ ωραία. Μία μέρα είχε στο σπίτι ασπριτζή, έναν που του σοφά του φτιάχνει το σπίτι του, άσπριζε το σπίτι. Τι κάνει ο διάβολος? Παρουσιάζεται ως εξαδέλφη της γυναικός, μια που την είχαν πολλά χρόνια να τη δουν. Βουτάει τα χέρια του στον ασβέστη και χτυπάει την πόρτα. Τι βλέπει αυτή? Αγκαλιάζονται να φιληθούν κλπ και της αφήνει πίσω στην πλάτη την παλάμη με τον ασβέστη, το ένα μέρος και το άλλο. Φιληθήκαν και τα τι αυτά. Κάνε μου τη χάρη να πάω να κάνω μια δουλίτσα που έχω και θα ξανάρθω. Εδώ θα πάμε το μεσημέρι, θα σε ειδεί και ο Νίκος και τα τι αυτά και τα αυτά. Εντάξει. Φεύγει ο μάστορας από εκεί και πάει στο μαγαζί ως ένας συγγενής. Έρχομαι Νικολάκη, δυστυχώς θα σε πικράνω, αλλά θα σου πω μια αλήθεια. Τι είναι πάλι? Θα ήθελα να πας στο σπίτι σου να ειδείς τα αποτελέσματα της γυναικός σου με τον ασπριτζή και να τα ειδείς τα αποτελέσματα στην πλάτη της. Τι είναι αυτά που μου λες, θα με τρελάνεις? Άκου που σου λέω εγώ. Και σηκώνεται και πάει σπίτι και βλέπει ότι η γυναίκα ήταν αγκαλιασμένη το πίσω μέρος από τον ασπριτζή, ο οποίος ήταν τα χέρια του από ασβέστη.
άντε να του το βγάλεις εσύ από τη μέση. Αυτός είναι ο διάβολος, αλλά έχει και τσιράκια ο διάβολος. Πολλοί άνθρωποι είναι αόργανα του σατανά και δεν κάνουν τίποτα άλλο ή μόνο κάνουν αυτές τις δουλειές μες στη ζωή. Αλίμον από τον άνθρωπο που δεν θα τον φυλάξει ο Θεός, και αλίμον από τον άνθρωπο που δεν θα παρακαλεί τον Θεό να του κοπεί η γλώσσα αν πρόκειται να βγάλει μια λέξη η οποία θα κάνει ζημιά. Μη σπέβδετε, μην ανοίγετε εύκολα το στόμα σας. Είμεθα όλοι αμαρτωλοί, και όταν σκεφτεί ο άνθρωπος ότι είναι αμαρτωλός δεν έχει τη δύναμη να ανοίξει το στόμα του. Θα σας πω ένα κομμάτι δικό μου στο σημείο αυτό. Λυπούμε που αναγκάζομαι να περαυτολογήσω. Έρχεται πολλές φορές να μιλήσω με ορισμένους ανθρώπους οι οποίοι έχουν κάνει τέτοια πράγματα που μπορεί να μιλήσει κανείς σκληρά και ανοιχτά. Όμως καταπίνω τη γλώσσα μου όταν περνάει ταυτόχρονα ο λογισμός από μέσα. Εσύ τι έχεις κάνει, Κύριε, στη ζωή σου, τι έχεις κάνει? Με ποιο δικαίωμα θα τον κρίνεις και θα μιλήσεις για αυτόν και θα δεχτείς συζήτηση εναντίον του? Τι έχεις κάνει εσύ? Και εκεί κόβεται η προέλαση, κόβεται η όρεξη της επιθέσεως και του καυτηριάσματος και συζητείται η υπόθεση. Ο Θεός να μας ευλογήσει όλους. Εγώ έχω τα δικά μου, εσύ έχεις τα δικά σου, εσύ οφείλεις 1000, εγώ οφείλω 100.000, ο άλλος οφείλει 1.000.000, ο άλλος οφείλει 100, είμεθα όλοι ένοχοι. Και έτσι λύγει η υπόθεση. Άρα τα δικά μας δεν τα σκεπτόμεθα και είμεθα υποκριτέ, έτσι μας λέει ο Χριστός. Διότι δεν υπάρχει άνθρωπος που να μην έχει τροτό σημείο και να μην είναι ένοχος και να μην είναι άξιος κατηγορία στα μάτια του Χριστού. Πώς εσύ λοιπόν που είσαι ένοχος στο Α κρίνεις τον άλλον στο Β, που είσαι ένοχος στο Γ κρίνεις τον άλλον στο Δ? Με ποιο δικαίωμα? Και πώς τα δικά σου τα βγάζεις μικρά και το νου τα βγάζεις μεγάλα? Ποιος σε κάλεσε να κάνεις αυτή την κοστολόγηση και να βγαίνεις από πάνω ότι έτσι είναι όλοι οι άλλοι κλπ? Δεν νομίζεις ότι γίνεσαι κομμάτι φαρισαίος? Δεν είμαι ως περιλυπή των ανθρώπων εγώ, ούτε ως αυτός ο τελώνης. Έτσι είναι. Κούσε το συλλογισμό του Χριστού μας, επιτρέψτε μου να το επαναλάβω. Μη κρίνετε, το κόβει, ή να μη κριθείτε. Ενώ κρίματι κρίνετε, κριθήσεστε. Με ό,τι μέτρο, με ό,τι σκληρότητα, με ό,τι τρόπο κρίνετε εσείς τον άλλον που φταίει ή δεν φταίει, ας παραδεχθούμε ότι φταίει. Θα κριθείτε. Με το ίδιο μέτρο θα σας κρίνω. Και ενώ μέτρο μετρείτε, μετρηθήσετε ημίν. Και με ό,τι τρόπο μετράτε τον άλλον, δεν του βρίσκετε κανένα καλό, θα μετρηθείτε. Γιατί ο άνθρωπος ο χριστιανός φροντίζει πάντοτε να βρει ό,τι καλό έχει ο άλλος και να του σκεπάσει ό,τι κακό έχει ο άλλος. Ο πιο κακός άνθρωπος έχει κάποιο καλό. Δεν υπάρχει άνθρωπος που να μην έχει κάτι καλό. Και εντούτοις εμείς παραμερίζουμε όλα τα καλά καλών ανθρώπων για να του βρούμε ένα κακό, κακία να τον συζητήσουμε και να τον διαβάλουμε και να τον διασύρουμε, είτε οικογενειακός, είτε ατομικός, είτε εμπορικός, είτε. Βλέπει από πάνω. Υπάρχει ένα μάτι που βλέπει και γράφει του καθενός. Γίνεται καρδιογράφημα ανα πάσα στιγμή του καθενός, πώς σκέφτεται και πώς ομιλεί και πώς τη λέει την κάθε κουβέντα και γιατί την είπε την κάθε κουβέντα, τι είχε να κερδίσεις, τι βγαίνει από αυτό. Και συνεχίζει και λέγει, τι βλέπεις το κάρφος, το εντοφθαλμό του αδελφού σου, τη δε εντοσό οφθαλμό δοκών ου κατανοείς? Βλέπεις, λέει, μέσα στη ζωή του αλουνού μια δοντογλυφίδα και πας να τον κατηγορήσεις και να του βγάλει να του πεις τα διάφτα. Κάθε στιγμή εσύ έχεις δοκάρι, λέει, μέσα πάτερο ολόκληρο μες στο μάτι σου. Πως υποκριτή που έχεις τα δικά σου σφάλματα, εσύ βλέπεις την οντογλυφίδα του αλουνού και το δικό σου το δοκάρι δεν το βλέπεις.
Γιατί ξέρετε, υπάρχει ένας φαύλος κύκλος. Εγώ κατηγορώ τη γειτονιά εκεί, την οικογένεια εκείνη, και αυτή κατηγοράει εμένα. Εγώ κατηγορώ τους άλλους και όλοι κατηγορούν εμένα. Αυτός ο φαύλος κύκλος γίνεται, τον οποίο θέλει να τον βγάλει από τη μέση, να σκοθεί αυτή η κακία. Ή πως ερείς το αδελφό σου, άφεσε κβαλώ το κάρφος από του οφθαλμού σου και ιδού ειδοκώσε το οφθαλμό σου. Άλλωστε λέγει, αν δεν καθαρίσεις εσύ τον εαυτό σου σωστά και καλά, πως είναι δυνατόν να δεις τόσο λεπτό πραγματάκι εκεί μέσα του αλουνού το μικρό? Γιατί έτσι το φτιάχνει ο Θεός. Του άλλου η αμαρτία είναι 70 δινάρια, 100 δινάρια, 70 ραχμές. Η αμαρτία σου μη κρίνεις προς τον Θεό είναι μύρια τάλαντα, 6 εκατομμύρια προπολεμικά. Πώς λοιπόν εσύ ο βαριχρεωμένος απέναντι του Θεού θα πεις ότι εκείνος είναι αμαρτωλός, έκανε εκείνο, ο παπάς έκανε εκείνο, ο κυβερνήτης έκανε εκείνο, ο γείτονας έκανε εκείνο, ο δήμαρχος έκανε εκείνο και ούτω καθ'. Πώς θα το πεις, λέει, καθή στιγμή εσύ έχεις δοκάρει μπροστά στα μάτια του Θεού? Έκβαλε πρώτον την δοκόν εκ του οφθαλμού σου, γίνε εσύ εντάξει προς όλες τις κατευθύνσεις να αντέχεις εις την δικαιοσύνη του Θεού, και τότε διαβλέψεις εκβαλήν το κάρφος εκ του οφθαλμού του αδελφού σου. Όταν καθαριστείς εσύ, λέει, που αν είναι δυνατόν να καθαριστεί ο άνθρωπος σε αυτό το βαθμό, τότε δεν θα μπορέσεις να διακρίνεις και την οδοντογλυφίδα στο αλουνού το οφθαλμό. Αλλά τα δικά μας εμείς τα σφάλματα τα σμικρύνουμε, δεν είναι τίποτα. Τον άλλον δε τα μεγενθύνουμε, τα κάνουμε μεγάλα. Αυτός είναι ο διάβολος. Ο διάβολος είναι έμπορος οπτικών ειδών. Μας βάζει τα γυαλιά που θέλει αυτός. Τα μεν δικά μας να μην τα βλέπουμε, για να μην διαφερθούμε, το δε άλλο να τα μεγενθύνει. Θυμόσαστε στη Χριστομάθεια τι μαθαίναμε παλιά εκεί, εμείς θυμάμαι στο σχολαρχείο που είμαστε τότε, έλεγε ότι ο άνθρωπος δύο πύρας φέρει. Τη μία λέει έμπροσθεν και την άλλη όπισθεν. 2 σακούλια κρεμασμένα λέει φέρει, 2 δισάκια. Μπροστά έχει βάλει όλους τους άλλους και τον εαυτό του τον έχει βάλει πίσω. Δεν τον βλέπει τον εαυτό του, αλλά τον βλέπουν οι άλλοι όμως τον εαυτό το δικό του. Αυτό δεν το σκέπτεται. Δεν το σκέπτεται αυτό ο άνθρωπος. Γι' αυτό ακριβώς πηγαίνετε στο καφενείο, πηγαίνετε στη γειτονιά, πηγαίνετε στην πλατεία, πηγαίνετε στην παιδική χαρά, πηγαίνετε όπου θέλετε, μα πηγαίνετε και μέσα στην εκκλησία ακόμη, θα βρείτε ανθρώπους να ροκανούνε υπολείψεις και ανθρώπους απόντας. Δυστυχώς έτσι έχει η υπόθεση. Τι να δει λοιπόν αυτός ο Θεός, και πώς να κρίνει εμάς αυτός ο Θεός? Θα μας κρίνει σκληρά και πολύ σκληρά. Χρειάζεται λοιπόν μια εργασία επάνω στον εαυτό μας. Βέβαια τόσο τα μάτια όσο τα χέρια όσο τα ότα, η γλώσσα κλπ είναι αγαθά δοσμένα από τον Θεό, αλλά μένουν αγαθά και λογίζονται αγαθά κατά αναλογία της χρησιμοποιήσεως. Γίνονται κακά όργανα καμιά φορά χωρίς να φταίνε. Αυτή η γλώσσα φερειπίν, αυτή καθεαυτή, σαν ένα κρέας, ένα πετσί μέσα στο στόμα, παρότι είναι μυστήριο πράγμα και μεγάλο δώρο από το Θεό, δεν είναι ούτε καλό ούτε κακό κατά αναλογία της χρήσεως που γίνεται από το αφεντικό. Γίνεται καλό και γίνεται κακό. Λέει καμιά φορά η μητέρα, θα σου την κόψω τη γλώσσα, και τι θα έχει έπειτα? Τη γλώσσα να του κόψεις ή να του αλλάξεις από μέσα το βιολιτζί? Η γλώσσα είναι ένα βιολί, το οποίο το παίζει ο βιολιτζής ο άνθρωπος. Ας σπάσουμε το βιολί διότι εγώ κάνω κακή χρήση, δεν ξέρω να το παίξω? Δεν φταίει το βιολί, ο βιολιτζής φταίει. Έτσι είναι η γλώσσα, είναι στα χέρια του βιολιτζή, του ανθρώπου, και χρησιμοποιείται να χύνει δηλητήριο όπου κι αν στέκεται, να σπηλώνει, όπως σας είπα, καταστάσεις, υπολείψεις ανθρώπων και ούτω καθεξής. Δεν φταίει η γλώσσα του ανθρώπου. Η γλώσσα είναι όπως το χρήμα. Το χρήμα δεν είναι ούτε καλό ούτε κακό. Γίνεται καλό αν χρησιμοποιηθεί καλώς στα ανάγκες των ανθρώπων, και γίνεται κακό όταν χρησιμοποιηθεί για την καταστροφή των ανθρώπων και αυτού του οποίου το έχει. Έτσι είναι και η γλώσσα.
Κατά αναλογία που θα χρησιμοποιηθεί, η εντολή είναι με βάση το Δαβίδ, ένι η ψυχή μου τον Κύριον και πάντα τα εντός μου το Άγιον το όνομα αυτού. Άρα εδόθη να ενεί τον Κύριον. Αλλά πονηρόσον ο νικάρης μέσα ο άνθρωπος χρησιμοποιεί τη γλώσσα όχι να ενεί τον Κύριον, αλλά να βλασφημεί τον Κύριον. Θέλετε ένα απλό παράδειγμα? Έφυγε το παλικάρι, έφυγε ο γαμπρός, πάει να εργαστεί στη δουλειά του. Έμενε στο σπίτι η πεθερά και η νύφη και τα παιδιά τα μικρά. Η πεθερά δεν ικανοποιήθη από την νύφη. Της είπε ένα λόγο, κουρασμένη η γυναίκα με τα παιδιά να ψωνίσει, να κάνει κλπ. Δεν της τα είχε τέλεια όπως τα είχε με τα χεράκια της παλιά η πεθερά. Και της είπε ένα λόγο, φέρει όταν έρχεται το μεσημέρι ο γαμπρός, μητέρα, πώς πέρασε σήμερα? Μούτρα κάτω. Δείχνει λοιπόν ότι κάτι έγινε. Σε βλέπω στενοχωρημένη. Και αντί να πει, αν ο γαμπρός έμαθε από αλλού κάπου, το παιδί της έμαθε ότι η μητέρα σήμερα ήταν στενοχωρημένη, αντί να πει, παιδί μου, εμένα ρωτάς πως, κοίταξε τη γυναίκα σου, τα παιδιά σου. Μα έμαθα ότι η Κατίνα, η γυναίκα του παραδείγματι, σου είπε λόγο, ξέρω εγώ. Γυναίκα κουρασμένη είναι, βασανισμένη, παιδιά έχει, τρέχει, κάνει. Αν μου είπε και ένα λόγο, χάθηκε ο κόσμος. Κάνε τη δουλειά σου. Δόξα τω Θεώ, καλά περάσαμε. Δεν μπορούσε να το πει? Μπορεί να το πει. Αλλά μπορεί απλώς η καημένη εκείνη, δεν ξέρω τι είπε, και να είπε τίποτα άλλο. Και αυτή να το θεώρησε διαφορετικά. Και βάζει λοιπόν και το σαντιγί από πάνω αυτή, και βάζει και τις κρέμες και το σερβίρι. Και αρχίζουν οι Παναγίες, και αρχίζουν οι Χριστοί, και αρχίζουν και ξέρεις, εγώ μια μάνα έχω και γυναίκα ξανακάνω και μάνα δεν ξανακάνω κλπ. Αυτό το καφοκούτι τα έκαμε όλα. Καταλάβατε? Με συγχωρείτε για την έκφραση, αλλά θέλω να δώσω έμφαση, διότι έτσι είναι. Εγώ δεν ήρθα από την Πούλια, ούτε από τον Άρη. Ζω μέσα στη ζωή αυτή, την έχω ζήσει τη ζωή εγώ αυτή. Και την ξέρω, μιλώ από ατομικών πειραματισμών. Δεν μπορούσε, σας λέγω, να το καλύψει, αν παραδεχτούμε ότι έγινε αυτό. Μπορούσε, αλλά η κακία της δεν της το επέτρεψε. Χρησιμοποίησε τη γλώσσα της όχι όπως έπρεπε. Σοφία Σιράχ στην Παλιά Διαθήκη έχει ένα ωραίο παράδειγμα, προσέξτε το. Όταν ένας άνθρωπος πει ένα λόγο σκληρό σε έναν άλλον, όπως εμπροκειμένο λέγω, η νύφη είπε κάτι στην πεθερά. Πάει ο καιρός εκείνος που κάνετε εσείς, δεν ξέρω πως το είπε, άμυαλη πες ότι το, και το είπε. Όταν λέει φύγει ένας λόγος τέτοιος από το στόμα, μπορεί να φεύγει και από τις πεθεράς στο στόμα, και να τα άκουγε από την ύφη το μεσημέρι ο γαμπρός. Η μάνα σου και λοιπά μου έκανε σήμερα ή κάτι αυτά. Όσον πάλι αυτοί μπορούσαν να σε πάσει. Γιαγιά, να πείτε ένα λόγο, μην ξέρεις που θα βρεθούμε αύριο. Μπορεί να είμαστε χειρότεροι από αυτό. Κάνε τη δουλειά σου, άντρα μου. Δεν θα μπορούσε αυτή να το πει? Θα μπορούσε. Και έτσι γίνεται και αλλιώς γίνεται. Όταν λοιπόν λέει φύγει ένας λόγος από το στόμα, τέτοιος, πικρός από οπουδήποτε, είναι λέει σαν να έφυγε ένα αναμένο κάρβουνο. Δεν σας έχει τύχει καμιά φορά να πάτε να θυμιάσετε μέσα και το κάρβουνο να σας σκάσει και να χυθεί κάτω? Τι κάνετε? Τρέχετε να το βρείτε. Πού είναι το κάρβουνο? Κάπου έπεσε κάτω ή πάρει φωτιά. Έτσι δεν είναι? Έτσι είναι. Βάλε με ψέματα. Αυτό λοιπόν το κάρβουνο λέει που έφυγε, που υπάρχει εκδοχή να γίνει πυρκαγιά, μπορεί λέει και να σβηστεί. Αν μεν το φυσήσεις το κάρβουνο και του ρίξεις ξύλα επάνω, θα γίνει λέει πυρκαγιά. Αν όμως το φτύσεις, θα σβήσει. Από το στόμα το δικό σου βγαίνει λέγει και το φύσιμα και το σάλιο. Γιατί είσαι λοιπόν κακός και δεν χρησιμοποιείς τη γλώσσα σου αυτή να καλύψεις αυτή την πυρκαγιά που πάει να ανάψει, να χωρίσει το αντρόγενο, να χωρίσουν τα αδέρφια, να πικραθούν στο σπίτι, παρά βάζεις και ξύλα μόνο σου και βάζεις παραπάνω και το φυσάς να γίνει πυρκαγιά. Και δεν το ξεχνάς ποτέ. Δεν θα μου το βγάλει λέει η μαύρη πλάκα.
Δεν θα στο βγάλει μαύρη πλάκα, αλλά δεν θα βγεις και εσύ ποτέ από τη μαύρη πλάκα από κάτω. Για δεν καλλιεργήσεις ποτέ σου να γίνεις άνθρωπος. Και δεν είσαι άνθρωπος, είσαι θηρίο. Οτιδήποτε και αν παρουσιάζεις στους άλλους ότι είσαι, εφόσον δεν έχεις την δύναμη, τη γλώσσα σου να τη χρησιμοποιείς σε παγαθό και στο κακό να βγάλεις καλό, αλλά από το καλό κοίτα να βγάλεις κακό, τότε δεν θα συγχωρηθείς από το Θεό. Ναι, έτσι έχουν τα πράγματα. Πολλά πράγματα θα τα είχαμε προλάβει. Πολλές καταστάσεις θα είχαμε προλάβει. Δεν φταίει η γλώσσα. Η γλώσσα εδόθη από τον Θεό να δοξάζεται ο Θεός, να σκεπάζεται ο Θεός, να σκεπάζονται οι άνθρωποι, να παρηγορούνται οι άνθρωποι, να βοηθούνται ο ένας με τον άλλον, να συνονοούνται. Γι' αυτό εδόθη. Δεν εδόθη να κρίνει και να κατακρίνει και ως περτροκτικό να χύνει το δηλητήριο από το πρωί μέχρι το βράδυ. Ίσως να μην είστε μέσα στην κατηγορία αυτών των αφελών που κατηγορούν, αλλά να είστε από τους ακροατάς. Φυλαχτείτε. Όταν σκοθείς και φύγεις εκεί που κατηγορούν, όπως είπα γρηγορότερα, θα μιλάνε με τον τοίχο, θα δαγκώνονται από πάνω τους. Θέλουνε άνθρωπο. Ο διάβολος θέλει συνεταίρο, θέλει κι άλλον να μοιήσει στην κατηγορία αυτή και στην καταστροφή αυτή. Μεγάλη αμαρτία η κατάκριση και κατεξοχήν γίνεται πιο μεγάλη, επαναλαμβάνω, διότι μένει ανεξομολόγητος. Δεν εσκεφτήκαμε ποτέ να ζητήσουμε συγγνώμη. Δεν εσκεφτήκαμε ποτέ. Εγώ μιλούσα πολλές φορές εναντίον του πατρός Αυγουστίνου, δηλαδή δεν συμφωνώ με τα άκρα που τραβάει, και μιλούσα πολλές φορές. Η συνείδησή μου με ήλενχε, παρότι μιλούσα για αλήθεια και ήμουν υποχρεωμένο να απολογηθώ, όμως με ήλενχε και ζητούσα να τον συναντήσω, εκτός που το εξομολογούμεν, αλλά ζητούσα να τον συναντήσω, να του ζητήσω προσωπικό συγγνώμη. Και τα οικονόμησε ο Θεός και τον συνείδησα στην Ερυψό σε ένα ξενοδοχείο, μέναμε στο ίδιο ξενοδοχείο. Και ζήτησα άδεια να πάω να τον προσεγγίσω και του λέω: ξέρεις πόσο σου δίνω? Λοιπόν, ευλόγησον. Δεν συμφωνούμε, αλλά ευλόγησον. Καλά μου λέει, ευλογημένο να είσαι. Ξέρει να πούμε ότι δεν συμφωνούμε. Εγώ όμως το νιώθω μέσα μου ότι πρέπει να του ζητήσω και προσωπικός ή δυνατόν συγγνώμη. Γιατί τότε τακτοποίησε. Είναι αμαρτία προς τον Θεό και αμαρτία προς τον πλησίον. Δεν τον έβρισα τον άνθρωπο, τον κατηγόρησα. Απλώς είπα διαφωνώ, δεν συμφωνώ και απέδειξα για ποιο λόγο δεν συμφωνώ. Όμως αυτό σε ένα βαθμό δεν ξέρουμε πού είναι ενδιαφέρον και πού είναι κατάκριση. Γι' αυτό ακριβώς καλό είναι να το φράζεις στο στόμα και να αφήσεις τον άλλον να μιλήσει από πάνω, γιατί σε εκείνον τον Κύριο ίσταται η πίπτη. Εμένα δεν μου πέφτει λόγος. Είναι λεπτό πράγμα λοιπόν αυτό, το οποίο περνά παρατηρήσει. Και είμαι θα έτοιμοι να καθίσουμε φορτωμένοι με τα ζυμπίλια, να συζητήσουμε για τον Α και για τον Β και να ξεχώσουμε και πεθαμένους ακόμη να τους συζητήσουμε μέσα στην αγορά, μέσα στον δρόμο κλπ. Σαν να μην συμβαίνει τίποτα. Και να πάμε και στο σπίτι και να τρώμε και λάδια ή φασολάδα για την Τετάρτη. Εφόσον φάγαμε ανθρώπους, φάγαμε πεθαμένους και ζωντανούς, έπειτα πάμε τρώμε λάδια ή φασολάδα γιατί είναι Σαρακοστή. Είναι πλάνη αυτή. Και θέλω να εφιστήσω την προσοχή στο σημείο αυτό. Δεν είναι λοιπόν λόγια ευλογημένα αυτά. Είναι λόγια κατηραμένα. Ο Ιάκωβος, ο οποίος εορτάζει σήμερα ο αδελφόθεος στο πρώτο κεφάλαιο, λέγει επιγραμματικός για αυτά τα σαφρά λόγια το εξής: πας λόγος άπρος εκ του στόματος ημών μη εκπορευέστο, μη βγει λέξεις κακιά από το στόμα σου. Ο δε Παύλος το Ρωμαίος λέγει: σι ο κρίνον αλότριον οικέτην. Δεν έχει αφεντικό αυτός? Δεν έχει τον Κύριο? Εσύ ποιος είσαι που τον κρίνεις και λες δεν έκαμε καλά ή έκαμε καλά? Ποιος σε κάλεσε να βάλεις τους βαθμούς σε σένα? Ο δε Άγιος Γρηγόριος ο Ναζιαζινός λέει: ουδέν ούτως η γη της ανθρώπης ως το κατακρίνειν τα αλότρια. Δεν υπάρχει, λέει, γλυκότερο πράγμα να ακούς να κατηγορούν κάποιον, να μιλάνε για μια καλογριά, να μιλάνε για ένα δεσπότη, να μιλούν για μια κοπέλα, να μιλούν για μια χήρα, να μιλούν για ξέρω. Δεν υπάρχει, λέει, γλυκότερο πράγμα. Και είναι αλήθεια αυτό το πράγμα. Χρέμεσαι εκεί να ακούσεις, μη χάσεις γιώτα. Ουδέν ούτως η δι παναπηγλικό ή τα ύψιλον, η δι της ανθρώπης ως το κατακρίνειν τα αλότρια, να μιλάς για τους άλλους.
Ο δε Θείος Χρυσόστομος λέγει: κατάκρισης προσενεχθήσα, ψυχάς ανέτρεψε και κατέδυσε. Ανέτρεψε ψυχάς που στεκόσανται καλά και τις κατέδυσε, τις καταπόντισε και κολλαστήκανε. Η κατάκριση. Ο δε Ματθαίος λέγει αυτό που σας είπα: εκ των λόγων σου δικαιωθήσει και εκ των λόγων σου κατακριθήσει. Βρήκες λόγια να τον σκεπάσεις, να την καλύψεις τον α, το β, το γ και να πεις πού ξέρεις, πού ξέρω εγώ που θα πάω αύριο. Ας προσευχηθούμε στο Θεό να τη σκεπάσει και αυτή την οικογένεια και αυτή την κοπέλα, μα και αυτό τον παπά και αυτή την καλογραία και αυτή την κυρία και αυτό τον κύριο που πήρε το δρόμο αυτόν. Αυτό θέλει ο Θεός, όχι κατάκριση. Διό αναπολόγητος ή ο άνθρωπε πας ο κρίνων, ενώ γαρ κρίνεις τον έτερον, σε αυτόν κατακρίνεις. Κάθε στιγμή κρίνεις τον άλλον, τον εαυτό σου λέει κατακρίνεις, διότι ο Θεός θα σου ζητήσει λόγο. Γι' αυτό κατά τον Χρυσόστομο πάλι: μη γινόμεθα εταίρον πικροί δικαστέ, ή να μη και εμείς ακριβείς απαιτηθόμεν ευθύνας. Μη γινόμαστε πικροί δικαστέ για τους άλλους, για θα απαιτήσει ο Θεός και από εμάς ευθύνας. Και αν εφαρμοστεί εκείνο το οποίο λέει ο Δαβίδ: εάν ανομίας παρατηρήσεις, Κύριε, Κύριε, τι υποστήσετε, ποιος μπορεί να σταθεί όταν βάλει τη ζυγαριά του ο Χριστός και όταν βάλει τη μεζούρα του ο Χριστός να κρίνει τον άνθρωπο? Ποιος μπορεί να σταθεί μπροστά του, που έχω την τόλμη εγώ να συζητώ και να κατακρίνω τόσο ελαφρά ανθρώπους που δεν τους ξέρω ούτε κατόψιν καθ' ολοκλήρια, είτε πολιτικοί είναι, είτε στρατιωτικοί είναι, είτε ξέρω εγώ κληρικοί είναι, είτε λαϊκοί είναι. Ποιος είναι, δεν ξέρω τι είναι. Άφησε με στις αμαρτίες μου, άφησε με στην καταστασία μου, παιδί μου. Αυτή είναι η απάντηση. Με συγχωρείτε και για τον τρόπο και για τον τόνο που μίλησα. Όμως κρατήστε, εύχομαι να μην είστε μες στην κατηγορία αυτή και να μην ευθύνεστε από την αμαρτία αυτή, και να ευθύνομαι μόνο εγώ ο οποίος ομιλώ αυτή την ώρα, γιατί πιστεύω και αυτή την ώρα που μιλώ πρέπει να πάλι να εξομολογηθώ. Γι' αυτό εύχομαι μαζί σας ο Κύριος να μας ελεήσει και να μας ευλογήσει. Εάν μεν είμαστε εν τόση, να σηκωθούμε μετανοημένοι και εξομολογημένοι. Εάν στεκόμαστε, να μας βοηθήσει να μην πέσουμε. Αμήν.